Χαίρετε. Είμαι ο Νικόλος Ολαλαούνης, φοιτητής του Παιδαγωγικού Τμήματος Δημοτικής Εκπαίδευσης της Θεσσαλίας και σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για την προνύμφη του σκαθαριού των ταπίτων. Ένα έντομο το οποίο δεν είναι τόσο γνωστό στο ευρύ κοινό. Το επιστημονικό του όνομα είναι Anthrenus και είναι γνωστό σε όσους ασχολούνται με τα οργανικά υλικά, διότι αυτό προκαλεί ζημιές σε αυτά. Ειδικότερα, για να δούμε λοιπόν πόσο ζει το συγκεκριμένο έντομο. Η διάρκεια ζωής της προνύμφης εξαρτάται από το περιβάλλον. Πρώτον, σε θερμότερα κλίματα, η ζωή της διαρκεί λίγες εβδομάδες έως και αρκετούς μήνες. Και δεύτερον, σε ψυχρότερα κλίματα μπορεί να διαρκέσει μέχρι και 1 χρόνο. Έπειτα, είναι αναγκαίο να δούμε τις αναπτυξιακές τους φάσεις, δηλαδή τον κύκλο της ζωής τους. Ο πλήρης κύκλος ζωής διαρκεί 2 με 12 μήνες και ιδιαίτερα έχει τα συγκεκριμένα στάδια. Πρώτον, αυγό. Δεύτερο, προνύμφη, δηλαδή ζυμιογόνο στάδιο. Τρίτη, νύμφη και τέταρτο στάδιο, ενήλικο έντομο ή αλλιώς γνωστό σε όλους μας ως σκαθάρι. Ένα απαραίτητο χαρακτηριστικό του που θα μπορούσαμε να εξετάσουμε είναι αρχικά το μέγεθος του στην ωριμότητα. Δηλαδή το ώριμο έντομο, ενήλικο σκαθάρι, κοινώς γνωστό, έχει μέγεθος περίπου 2 έως και 4 χιλιοστά. Η προνύμφη μπορεί να φτάσει ωστόσο και τα 5 χιλιοστά. Με τι τρέφεται λοιπόν το συγκεκριμένο έντομο? Η προνύμφη τρέφεται με υλικά που περιέχουν κερατίνη, δηλαδή μαλλί, γούνα, φτερά, τρίχες, αλλά και βαμβάκι και συνθετικά υλικά με οργανικά υπολείμματα. Ωστόσο, στα πλαίσια της τροφικής αλυσίδας θα μπορούσαμε να δούμε και τι την τρώει και ποιοι άλλοι οργανισμοί επηρεάζονται από αυτήν. Φυσικοί εχθροί λοιπόν είναι οι αράγνες, μικρά αρπακτικά έντομα. Επηρεάζει. Ποια ζώα λοιπόν επηρεάζει ή ποια όντα? Πρώτον, τους ανθρώπους, ζημιές σε ρούχα και αντικείμενα, αλλά και τα οικιακά κατοικίδια μέσω αλλεργιογόνων. Κάτι το οποίο μας αφορά είναι το ερώτημα αν προκαλεί αλλεργίες. Για να δούμε λοιπόν. Ναι, οι προνύμφες μπορούν να προκαλέσουν αλλεργικές αντιδράσεις. Πρώτον, έναν ερεθισμό στο δέρμα. Δεύτερον, αναπνευστικά προβλήματα λόγω απολεπισμένων τριχών. Τέλος, καλό θα ήταν να δούμε τα περιβάλλοντα που εντοπίζεται και πιο συγκεκριμένα συνήθως τη συναντάμε σε σκοτεινά και ήσυχα μέρη, κάτω από χαλιά και ντουλάπια, αποθηκευμένους χώρους ρουχισμού, τα ρηχευμένα ζώα ή έντομα, οικιακούς χώρους με οργανικά υλικά.
Κλείνοντας λοιπόν, εγώ, όπως θα δείτε και στην τελευταία αυτή εικόνα, την προνύμφη, δηλαδή το συγκεκριμένο έντομο, το πέτυχα στο λεωφορείο όπως ερχόμουν από Αθήνα για Βόλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ακούσατε και είδατε αυτό το βίντεο και αυτό το μάθημα.